Και από εκεί να το βάζετε ό,τι θέλετε. Αυτά δεν χρειάζεται τα δύο να τα συμπληρώσετε. Κανένα απολύτως θέμα. Να το βίντεο μου. Αυτό είναι έτοιμο. Και όταν σας γράψει αυτό εδώ, θα πατήσετε δημοσίευση. Όταν πατήσετε δημοσίευση θα σας βγάλει αυτό εδώ το link. Θα το πατήσετε και θα μπείτε στο βίντεο σας. Αυτό το βίντεο είναι ότι να είναι, δεν ξέρω και εγώ τι έχω κάνει εδώ. Μάλλον είναι ένα βίντεο με το Μιχάλη ή κάτι άλλο. Να. Από κάτω λοιπόν θα σας βγάλει όλα αυτά. Να τώρα δεν υπάρχουν πολλές. Και θα μπορείτε να τα κάνετε επεξεργασία. Δεν χρειάζεται. Εγώ λέω καλύτερα έτσι να μείνει. Αυτό έτσι βάζουμε βιντεάκια. Δεν ήταν και πολύ δύσκολο. Γεια σας.